Αυτό είναι οντότητα. Είναι non-human entity. Είναι παράσιτο. Έτσι λέγονται αυτά. Δηλαδή. Άλλοι τα φωνάζουν δαίμονες. Ναι. Okay. Και άλλοι τα φωνάζουν παράσιτα. Πώς είναι τα aliens? Okay. Μα μοιάζει με άλλη. Αυτό είναι. Δηλαδή, Μα οι δαίμονες αυτό είναι. Παράσιτα. Έχει υπόσταση αυτό, δηλαδή έχει. Πώς το εξηγήσω τώρα, δηλαδή πιάνεται. Απλά. Έχει υπόσταση. Ή είναι απλά ένα εθέριο πράγμα, ας πούμε. Αέρας. Δεν είναι αέρας. Αυτό έρχεται. Ο καθρέφτης είναι πύλη. Ναι. Αντανάκλασε αυτό που είναι μέσα από την πύλη. Κάτι πάει να περάσει. Κάτι είναι εκεί πέρα και προσπαθεί να περάσει στη δικιά μας τη διάσταση, στο δικό μας τον κόσμο. Γιατί? Εκεί. Τώρα, γιατί αυτό θα κάνουμε μεταξύ μας μια εκπομπή για αυτό. Γιατί. Εκείνη τη στιγμή, γιατί. Λοιπόν, τώρα δεν ξέρω τι συμβαίνει σε αυτό το σπίτι. Έλατε, τι συμβαίνει. Έχεις φαινόμενα άλλα μέσα σε αυτό το σπίτι? Δεν έχω αντιληφθεί κάτι, αλήθεια είναι, αλλά επειδή λόγω και γενικής αφέλειας και χαζομάρας που με δέρνει, δεν δίνω πάρα πολύ προσοχή. Δηλαδή αυτό ήταν πολύ κραυγαλαίο για να μην το δω. Η αλήθεια είναι ότι όποιος μπαίνει μέσα στο σπίτι μου, το πρώτο πράγμα που μου λέει είναι ότι είναι έχει πάρα πολύ ήρεμη και γαλήνη άβρα. Ωραία. Ναι. Εν αντιθέσει με αυτό το πράγμα. Αυτό είναι μέσα στο μπάνιο δηλαδή, Ναι. Έτσι. Μου λες ότι αυτός ο καθρέφτης είναι μέσα στο μπάνιο. Είναι, ναι. Λοιπόν, παιδιά, αυτό που βλέπουμε εδώ πέρα είναι αληθινό. Εννοείται. Μα γι' αυτό είμαστε εδώ. είναι. Γιατί δεν γίνεται να είναι ψεύτικο Όχι. αυτό. Αυτό το πράγμα, δηλαδή, βλέπεις ότι έχει και τα μάτια, έχει δηλαδή αυτό που βγαίνει από το στόμα, είναι σαν την γλώσσα του. Αυτά είναι τα χέρια του. Μάτια δεν Κάτω βλέπω. είναι- Εγώ βλέπω ένα χέρι όλο και όλο. Και μάτια και στόμα. εγώ Πρώτον βλέπω. είναι σαν μύγα. Για 40 μέρες, γι' αυτό τώρα ήταν η επόμενη ερώτηση που θα σε ρώταγα, αν είχατε πρόσφατο αθάνατο. Εφόσον μου λες ότι δεν το ζωγράφησε κανείς. Κανείς. Δεν έκανε κανείς κάποια τελετή μέσα στο σπίτι. Καμία τελετή. Δεν επικάλεσες κάτι. Α, να το πω. Ναι. Ναι. Λοιπόν, γενικά εγώ δεν βρίζω. Είμαι Ναι. άνθρωπος που δεν βρίζει καθόλου. Τουλάχιστον για 10 μέρες, Ναι. χωρίς να θέλω, έλεγα μέσα στην κουβέντα μου πολύ συχνά «Άι στο διάλο». Αυτό πριν το φαινόμενο ή μετά? Πριν. Okay. Χωρίς να θέλω. Ναι, εντάξει. Πρέπει να είναι εβδομάδες τώρα που έχει φύγει ο πατέρας. Όχι, αυτό είναι το 2016. Αυτή η φωτογραφία. Δεν Το είναι 16. τώρα. Τότε έφυγε ο μπαμπάς μου. Το 16. Ναι. Ναι, όχι, δεν με καταλάβεις. Ήταν μέρες. Δεν είχε κλείσει ούτε 2 εβδομάδες. 2 εβδομάδες που είχε φύγει ο Ναι, ναι. μπαμπάς. Έτσι. Ωραία. Λοιπόν, εφόσον ήταν 2 εβδομάδες που είχε φύγει ο μπαμπάς, ήταν όλα ανοιχτά. Ό,τι καθρέφτης, ό,τι πύλη για να περάσει ψυχή απέναντι, ήταν ανοιχτά. Αυτό το πράγμα μπόρεσε και εκείνη την ώρα, δηλαδή την ώρα που θα πεις ότι θα φύγει στις 40 μέρες που θα περάσει ψυχή απέναντι, θα περάσει στην άλλη διάσταση, ήταν αυτό εκεί πέρα. Αλλά αυτό το πράγμα μου λες ότι είναι από το 2016. Εκεί. Δεν έχεις άλλα φαινόμενα μέσα στο σπίτι. Δεν έχω αντιληφθεί κάτι. Κοίτα, έφερε ένα παπά και διάβασε. Δεν ξέρω αν Εκείνη αυτό. τη Μπράβο. μέρα ήρθε ο παπάς το μεσημέρι δηλαδή και το διάβασε. Μπράβο. Έβαλε και αγιασμό πάνω και μου είπε ένα πανί του σπιτιού. Έβαλε αγιασμό, τι είπε και μετά αυτό έφυγε. Ναι. Αυτό, Το δηλαδή, ρώτησα, δεν μου είπε όμως τι είναι. Ναι. Αυτό, παιδιά, ήταν αν το άφηνες έτσι, δεν έφερνες κάποιον παπά να το διαβάσει ή κάποιον να καθαρίσει τον καθρέφτη ή κάποιον να καθαρίσει το χώρο, αυτό θα πέρναγε στη δικιά σου τη διάσταση, στη δικιά μας τη μεριά. Και Ήταν τι δεν έτοιμο. γινόταν. Της κακομοίρας μες στο σπίτι. Της κακομοίρας μες στο σπίτι. Δηλαδή, πες μας, πρώτα απ' όλα, αυτό έχει ξανασυμβεί. Δηλαδή, έχει τύχει ποτέ να δεις να συμβαίνει κάπου? Είχα το ίδιο φαινόμενο κι εγώ 2014. Εσύ προσωπικά εννοείς στο σπίτι σου? Προσωπικά σε σπίτι δικό μας που μέναμε, το νοικιάζαμε. Αυτό το σπίτι είχε μια ιστορία, το οποίο δεν μας την είχαν πει. Από ό,τι μάθαμε όμως, ότι πολλοί μένουν σε αυτό το σπίτι 6 μήνες και φεύγανε. Στο χρόνο πάνω φεύγαν από αυτό το σπίτι. Όταν πρώτο πήγαμε σε αυτό το σπίτι, είχε ένα γκρίζο φράχτη δίπλα, τσιμεντένιο, και του λέω του Στέλιο, τι είναι αυτό? Μου λέει νεκροταφείο. Από πίσω του λέω νεκροταφείο, δηλαδή δίπλα μας είναι νεκροταφείο. Τώρα μου το λέει. Παλιό νεκροταφείο ή νεκροταφείο που, Όχι, νεκροταφείο της Αργυρούπολης. που δουλεύει? Της Αργυρούπολης είναι Που νεκροταφείο. δουλεύει. Ωραία, φίλε. Δίπλα στο σπίτι. Και λέω εντάξει, πέρασμα. Αυτό είναι πέρασμα για μένα. Ναι. Εγώ που είμαι ευσυναίσθητη και τα λαμβάνω όλα αυτά, αυτό είναι πέρασμα. Τέλος. Άρα η ψυχή του ανθρώπου δεν φεύγει. Ας πούμε, προφανώς αυτοί οι οποίοι είναι στο νεκροταφείο
Φύγαν, ας πούμε, σπίτι του, στο νοσοκομείο, κάπου κτλ. Δεν μένει εκεί που φεύγουν. Δηλαδή θα πάει μέχρι το νεκροταφείο. Γυρίζει στο σπίτι. Και θα φύγει από εκεί. Όχι, άλλο λέω. Δηλαδή θα πάει η ψυχή στο νεκροταφείο. Όχι. Και θα φύγει από εκεί. Δηλαδή το νεκροταφείο είναι ένα χώρο που μαζεύει. Δηλαδή κατάλαβε να σου πω. Ναι, όταν πα στο νεκροταφείο είσαι απλά ένα πτώμα. Μπράβο. Δεν έχει ψυχή. Η ψυχή θα πάει όπως είναι όταν είμαστε ζωντανοί, έτσι είναι και όταν πεθαίνουμε. Δεν αλλάζει τίποτα. Είμαστε οι ίδιοι άνθρωποι. Αν μείνουμε όμως earthbound, δηλαδή μείνουμε πίσω στη γη, στη δικιά μας τη διάσταση, αρχίζει και χάνεται η μνήμη μας. Αυτό πώς συμβαίνει? Και έχω ακούσει διάφορα. Λοιπόν, ένα earthbound spirit, μια ψυχή που μπορεί να μείνει εγκλωβισμένη στη δικιά μας τη γη, γίνεται ή από βίο θάνατο, ή από αυτοκτονία, ή επειδή τον έχουν θρηνήσει πάρα πολύ και δεν τον αφήνουν να φύγει. Και αυτό το έχω ακούσει. Ή τον έχουν σκοτώσει, ή έχει unfinished business, δηλαδή δεν έχει τελειώσει κάποιος τη δουλειά του εδώ σε αυτή τη γη. Στη γη, μπράβο. Ναι. Ή δεν έχει καταλάβει ακόμα ότι έχει πεθάνει. Okay. Έτσι. Συνήθως θέλει 40 μέρες για να γίνει το transition, να φύγει η ψυχή από τη γη, να πάει στην επόμενη διάσταση. Αυτό είναι που λέμε τα 40, που λέει και η θρησκεία, ας πούμε, τα 40. 40 μέρες. Λοιπόν... Όλες αυτές τις μέρες, τις 40, τι κάνει, ας πούμε? Περιφέρεται στους χώρους που είναι γνώριμοι για αυτό να είναι. Ή για αυτή να είναι. Δηλαδή, αν ήταν γνώριμο να πηγαίνει στο σπίτι του, στο καφενείο και ξανά στο σπίτι του, αυτό το πράγμα θα κάνει. Γνωρίζοντας ότι είναι σε αυτή τη διάσταση, δηλαδή γνωρίζει ότι έχει φύγει από το σώμα του. Είναι κάποιοι που ναι, το γνωρίζουν. Έτσι. Είναι κάποιοι που δεν το γνωρίζουν. Υπάρχουν και άλλοι που φεύγουν κατευθείαν όμως. Ναι. Έτσι. Έρχεται σαν να τους περιμένει ο ψυχοπομπός, τους παίρνει. Ο ψυχοπομπός τι είναι? Δηλαδή, η ενδιάμεσος, όχι μόνο αυτό, ο ψυχοπομπός έρχεται σε... Δηλαδή, παραδείγματος χάρη, η μητέρα μου, πριν φύγει, μέρες πριν φύγει, έβλεπε στην πόρτα της, στην κρεβατοκάμαρα, γιατί η πόρτα πύλη είναι. Ναι. Έλεπε στην πόρτα της μαύρες σκιές. Και μου λέει, Κατερίνα, πες τους να φύγουνε. Ναι. Ποιος ρε μάνα της, λέω. Αυτή μου λέει, μαύρη μου λέει. Θα βλέπεις σαν shadow people. Ναι, μαύρες σκιές. Αυτή ήταν η ψυχοπομπή που την περιμένανε. Και ήταν και κάποιοι που θέλουν να περάσουν, να ανοιχτεί η πύλη και να περάσουν στη δικιά μας τη διάσταση. Οπότε κάθε φορά που πέφτει ένας άνθρωπος ανοίγει μια πύλη όπου μπορεί ενδεχομένως και κάποιος να μπει. Γιατί δηλαδή, δεν θέλουν να περάσουν στη διάσταση τη δική μας? Γιατί εδώ, γιατί εκεί που μπορεί να είναι. Έχω 1000 ερωτήσεις να κάνω. Το ξέρω. Ναι. Τώρα θα την πατήσεις. Τώρα, Κατερίνα. Τώρα γι' αυτό είσαι εδώ. Θα σου φέρω ένα νεράκι άμα θες να μπορείς. Λοιπόν, είναι κάποιες αυτές που λέμε οι εγκλωβισμένες ψυχές. Είναι και στη γη, αλλά είναι εγκλωβισμένες και πίσω. Δηλαδή σε κάποιο. Που θέλουν να γυρίσουν. Στο purgatory που λέμε. Εκεί στο. Υπάρχουν επίπεδα, γιατί μου έχουν πει ότι υπάρχουν επίπεδα. Που είναι στο πώς το λένε, limbo, που είναι στο limbo, δηλαδή που είναι... limbo, στην ισορροπία, ας πούμε, μεταξύ... Που δεν έχουν περάσει να πάνε εκεί που πρέπει να πάνε. Εκεί που πρέπει να πάνε. Και ταλαιπωρούνται. Μπράβο, στις ακασικές πηγές. Πού πρέπει να πάμε, μπράβο, εκεί θα στις ακασικές πηγές. Οι ακασικές πηγές τι είναι? Είναι εκεί που είναι η βιβλιοθήκη που έχουμε ζήσει όλες μας τις ζωές. Πόσες ζωές έχουμε? Πάρα πολλά. Εγώ έχω ζήσει 6.634 χρόνια. Τι? Έχω ζήσει 634 ζωές. Το ξέρω γιατί μου το έχουν κάνει σε τέτοιο. Και συγγνώμη, και γνωρίζεις κάποιες από τις προηγούμενες με τι ήσουν? Εντάξει, θα τρελαθώ, πες μου μερικά. Μία ήμουνα όταν έκανα, γιατί και εγώ υπνοθεραπεύτη ιατρικής είμαι, κάνω και αναδρομές σε περασμένες ζωές μέσω ύπνωσης και άμα δεις στο TikTok έχω ανεβάσει κάποιες αναδρομές. Να σου κάνω όποτε θέλεις. Λοιπόν, έχω κάνει και στο Στέλιο, έχω κάνει και σε πολύ κόσμο και όταν έκανα την πρακτική μου και τη θεωρία μου, έπρεπε να μπω κι εγώ σε ύπνωση. Έτσι. Μπορούμε να το κάνουμε και εδώ live αυτό το πράγμα. Ρίξε να ύπνο, άμα θες το κάνω και εγώ. Τράβα μια ωρίτσα, μια ξάπλα και θα σου πούμε τι είδαμε. Μπράβο. Εσύ το βλέπεις. Εγώ το βλέπω. Στα ελληνικά. Ναι. Θα τρελαθώ τώρα. Ναι. Τα spirits μιλάνε σε όλες τις γλώσσες. Ναι. Στην ουσία μιλάνε στο μυαλό σου, έτσι δεν είναι? Γι' αυτό μιλάνε σε όλες τις γλώσσες. Ναι, στο μυαλό σου. Και λέω, οκ, αυτό ήτανε. Λέω και γυρνάω και είχα γυρισμένη την πλάτη. Ούτε καν γύρισα να κοιτάξω
πίσω στον καναπέ, πέσα από τον καναπέ, γιατί ήμουν ξαπλωμένη στον καναπέ και ούτε καν σηκώθηκα να γυρίσω να κοιτάξω την τραπεζαρία. Απλά έκατσα και λέω, εντάξει, δεν θα το κάνω. Και αν κοιτούσες, δηλαδή, θα το έβλεπες αυτό? Δεν ξέρω τι γινότανε. Ναι. Υπάρχει δηλαδή το ενδεχόμενο να το δεις αυτό το πράγμα? Μπορεί, ναι, άνθρωποι το έχουν δει. Έχουν δει τζιν, όπως έχουν δει και δαίμονες. Ναι. Αυτό το πράγμα, μπράβο. Εσύ το είδες μέσα από τον καθρέφτη. Άλλοι τα έχουν δει. Να ρωτήσω κάτι. Ναι. Αυτό το πράγμα και οποιοδήποτε τέτοιο πράγμα μπει μέσα σε ένα σπίτι, μπορεί να σου κάνει υπαρκτό κακό? Ναι, μπορεί να προσκολήσει πάνω σου. Γιατί υπάρχουν τα και 4... να αλλάξει χαρακτήρα, ας πούμε. Υπάρχουν τα 4 στάδια. Υπάρχει το infestation, υπάρχει το oppression, obsession, possession. Που είναι τα 4 στάδια, το μπαίνουν μέσα στο σπίτι και αρχίζουν το infestation. Πώς λέγεται το infestation στα ελληνικά? Μόλυνση. Ναι, σαν μόλυνση. Ναι. Μπράβο. Και αυτό γίνεται όπως εσύ τώρα που μου λες ότι πέθανε ο μπαμπάς σου, άνοιξε κάτι δυνατό. Μπορεί να είναι από κάποια πιτσιρίκια που μπορεί να παίζουν με κανένα Ouija board. Αυτό είναι το επόμενο που θα ήθελα να σου ρωτήσω. Μπράβο. Και να ανοίξουν κάποια πύλη, γιατί ανοίγεις πύλη και από αυτό, άμα δεν προσέχεις πώς το χρησιμοποιείς. Μπορεί να είναι από διάφορα πράγματα. Ο άνθρωπος ο ίδιος μπορεί να ανοίξει πύλη, αν παίρνει ναρκωτικά, αν κάνει ουσίες, αν παίρνει κάποια πολύ βαριάς μορφής ψυχικά φάρμακα, δηλαδή να έχει προβλήματα ψυχιατρικά. Συγγνώμη, δηλαδή όλο αυτό οι ουσίες, τα φάρμακα, πώς δηλαδή, γίνεσαι πιο ευάλωτος και του επιτρέπεις να μπει, ας πούμε? Ανοίγεις τρύπες στην άβρα σου. Δηλαδή δεν φτάνει που είσαι, ας πούμε, σε φάση να χρειάζεται να παίρνεις χάπια κτλ. Έχεις και αυτό το φόβο πάνω. Μπράβο. Δηλαδή πραγματικά, εγώ έτσι το σκέφτομαι. Δηλαδή, άρα δεν είναι θέμα θρησκείας, δεν είναι θέμα απέναντι στον Χριστό. Δεν έχει καμία σχέση με όλο αυτό το πράγμα. Παιδιά, είναι παράσιτα, είναι aliens. Είναι ένα πράγμα το οποίο υπάρχει ούτως ή άλλως χωρίς να χρειάζεται να υπάρχει κάτι άλλο. Η χριστιανοσύνη, ο χριστιανισμός, ο καθολικός και ο ορθόδοξος, τα δαιμονοποιήσανε. Δηλαδή, έχουν πάρει κάποια κομμάτια. Μα είχαν ονόματα. Δηλαδή, ο Φίνιξ είναι ένας είδος, άμα μπεις μέσα στη δαιμονολογία, ο Φίνιξ έτσι είναι ένας είδος δαίμονας. Το πουλί λες ο Φίνικας. Ναι. Ο Φίνικας όμως ήταν επί αρχαιοτάτων χρόνων. Ήταν πουλί εδώ στην Ελλάδα. Το είχαμε εμείς υποτίθεται. Ναι, και στους Αιγύπτιους, βέβαια. Αιγύπτιους και Κινέζους. Ναι. Ό,τι δεν άρεσε στην χριστιανοσύνη, δεν έχω κάτι ενάντια στους χριστιανούς και τα λοιπά, έτσι, ναι. αυτό, αλλά ό,τι δεν άρεσε στους χριστιανούς, το δαιμονοποιήσανε. Υπάρχει μια θεωρία, την οποία την έχω συζητήσει πρόσφατα, η οποία λέει το εξής, ότι μέχρι την απαρχή του χριστιανισμού, μέχρι να έρθει ο χριστιανισμός στην ανθρωπότητα, τότε ήταν απλά η μάχη ανάμεσα όχι το καλό και το κακό, το άσπρο και το μαύρο, το yin και το yang. Δηλαδή, δεν υπήρχε το καλό και το κακό. Ούτε κάποιο σου έλεγε κάνε το καλό ή κάνε το κακό. Ναι. Και αν παρατηρήσεις, οι περισσότερες θρησκείες, και αυτές που λέμε τώρα οι Αιγυπτιακές κτλ., λάτρευαν εξίσου και οι ελληνικές. Και το καλό και το κακό. Και το καλό και το κακό. Είχαν δηλαδή και οι Ινδοί και οι Ινδουίστες. Δηλαδή έχουν θεούς που λατρεύουν εξίσου το ίδιο και για το καλό και για το κακό. Ο χριστιανισμός είναι που έφερε την έννοια το ότι πρέπει να πας στη μία πλευρά. Μπράβο. Δηλαδή, που είναι η καλή για τον χριστιανισμό. Okay? Που αυτομάτως τι σε κάνει εχθρό απέναντι στο κακό, όποιο και αν είναι αυτό για σένα. Έτσι. Ναι. Το τι θεωρεί καθένας κακό. Πόσες θυσίες έχουν γίνει στο όνομα του Χριστού και του Θεού. Ακριβώς. Δηλαδή και όντως μου έκανε μεγάλη εντύπωση αυτή η κουβέντα που κάναμε. Γιατί λέω: κοίτα να δεις πόσο δίκιο έχει. Γιατί όλοι το ξέρουμε, αλλά δεν το έχεις αναλύσει στο μυαλό σου να πεις ότι όντως έτσι είναι. Γιατί δεν χρειάζεται να έχεις πολύ μεγάλη γνώση για την ιστορία, για την αρχαιολογία, για οτιδήποτε άλλο. Αρκεί να παρατηρήσεις ότι όντως τότε υπήρχαν οι καλοί και οι κακοί θεοί και τώρα υπάρχουν μόνο οι καλοί. Ο καλός. Ο ένας Θεός. Ένας καλός. Στους καθολικούς και στους ορθόδοξους. Σε άλλες θρησκείες όμως υπάρχουν οι θεοί τους ακόμα. Τις έχουν. Δηλαδή, εγώ, παραδείγματος χάρη, έχουμε ένα θέμα. Επειδή πες ότι έχω ένα σπίτι, πες εσύ ότι δεν ήσουν ορθόδοξη, έτσι, και ήσουν μουσουλμάνα. Και είχες ένα θέμα μες στο σπίτι σου. Τώρα δίνουμε ένα παράδειγμα. Εγώ, όταν θα έρθω στο σπίτι σου να στο καθαρίσω ή να δω τι συμβαίνει, δεν θα έρθω με τα όπλα τα χριστιανικά. Θα έρθεις με τα όπλα της θρησκείας που έχω. Θα πρέπει να σεβαστώ τη θρησκεία σου. Θα πρέπει, ναι, βέβαια. Επιτρέπεται, κατάλαβες να σου πω, γιατί η μουσουλμανική θρησκεία, ας πούμε, να κουμπίσεις το Κοράνι, δεν νομίζω.
Κατάλαβες με ποια είναι ναι, το λέω. Όχι. Έχω μάθει Όχι, είναι σωστό, άδικο. λόγω του ότι δούλευα με τους Warrens. Οι οποίοι είναι. Ed and Lorraine Warren. Δούλευα με τον εγγονό τους. Τον Chris. Ο Ed και η Lorraine Warren είναι αυτοί που έχουν την Annabelle. Το Conjuring. Τι λες τώρα. Ναι. Okay. Φαντάζομαι ότι από τη Lorraine έχω δικά της πράγματα, σταυρό και τέτοιο, μου το είχε φέρει ο εγγονός της και τα λοιπά, σαν δώρο για το... που δούλευα ήμουνα μαζί με το Warren Foundation. Ναι, οκ. Λοιπόν, και είναι στο βιογραφικό μου και όντως, δηλαδή, άνθρωποι αν δεν το πιστεύουν μπορούν να μπουν μέσα στο βιογραφικό μου να το δούνε και φωτογραφίες. Το είδα βέβαια. Γι' αυτό κάτι μου έρχονται στο μυαλό και τι μου θυμίζει. Το είδα. Ήμουνα με το Warren Foundation για 4-5 χρόνια. Και, και αν δεις πάνω στο Warren Foundation, έχει όλες τις θρησκείες. Ναι. Γιατί όταν θα πας να δουλέψεις, να πας ειδικά στην Αμερική και στο εξωτερικό που ήμουν και στην Αγγλία και στην Σκωτία και στην Αμερική, δεν μπορείς να πας με όπλα μόνο χριστιανικά σε ένα σπίτι. Πρέπει να σεβαστείς το χώρο, πρέπει να σεβαστείς τους ανθρώπους που μένουν εκεί μέσα, τι θρησκεία είναι. Δηλαδή, αν εγώ έχω φαινόμενα σε ένα χώρο, στην Αμερική τώρα, έτσι πάω σε ένα σπίτι και έχω φαινόμενα σε ανθρώπους που μένουν εκεί πέρα. Αυτοί είναι καθολικοί. Αλλά είναι φαινόμενα από τους Native Americans. Ναι. Δεν θα πάω να διαβάσω το χώρο ή να κοιτάξω το χώρο σαν το καθολικό. Ναι, με τη δική σου θρησκεία και με τα δικά σου. Τα ασπαστώ τη δικιά τους. Δηλαδή, θα πρέπει να πολεμήσω με τη θρησκεία των Native American. Έπρεπε να μάθουμε, όταν ήμουν στο Warren Foundation, όλες τις θρησκείες. Και μάθα όλες τις θρησκείες. Έχεις βγάλει κανένα συμπέρασμα γνωρίζοντας πολλά από πολλές θρησκείες? Όλα είναι τα ίδια. Όλα είναι τα ίδια. Όλα είναι τα ίδια. Δηλαδή, κάθε χώρα στο κάθε... Μπράβο. Και όλα είναι εκτός από τις... Δηλαδή, όλα είναι, για μένα είναι όλα το ίδιο. Δηλαδή, οι Native Americans πιστεύανε σε ceremonies. Ναι. Πιστεύανε στη γη. Πιστεύανε στα στοιχεία. Πιστεύανε στη φύση. Σε υπαρκτά πράγματα δηλαδή, τα οποία τα καθημερινά στο τα βλέπανε. Στη Βαλήρια. Μπράβο, σε όλα αυτά. Όπως πιστεύανε και οι Κέλτες. Έτσι. Ναι. Απλά, όπως είπαμε, η θρησκεία τα κατέρευσε όλα. Ό,τι δεν της άρεσε, τα κατέρευσε όλα. Υπάρχει κάποιος που να έχει γνώση των προηγούμενων ζωών του, με ποια έννοια ότι... ας πούμε, να θυμάμαι ότι έζησα, για παράδειγμα, στο Κεντάκι. Δεν ξέρω τώρα. Την βρήκα ότι μια ζωή έζησα στο Κεντάκι. Ναι, αυτό θέλω να πω τώρα. Και πες ότι εγώ στο Κεντάκι την εποχή που έζησα, μιλάμε τώρα πριν 500 χρόνια, να σου το πω έτσι. Ναι. Παρήγαγα ένα έργο. Δεν ξέρω ότι ήμουν κάποιο τοπικό εκεί, α πούμε, άρχοντα και είχα φτιάξει ένα άγαλμα. Ξέρω εγώ τι να σου πω. Ναι. Θα το βρω αυτό σήμερα εκεί. Δεν θα το βρω. Θα το βρεις. Θα το βρεις. Θα βρεις αυτό που έχεις φτιάξει. Έχω ιστορίες και αυτές. Δεν θα γνωρίζω βέβαια ότι είμαι εγώ αυτός ο οποίος το έφτιαξε. Θα το γνωρίσεις, θα το καταλάβεις. Αυτό λέγεται déjà vu. Εκεί είναι το déjà vu δηλαδή. Άρα το déjà vu είναι πράγματα τα οποία... Τα έχεις ζήσει και είναι αποτυπωμένα μέσα σου. Μπράβο, γιατί όταν πεθαίνουμε, όταν φεύγουμε, φαντάσου ότι το σώμα μας, το μυαλό μας, είναι ένα central processing unit. Ένα computer. Ναι. Έτσι. Όταν κάνεις format ένα computer, ναι. Φεύγουν όλα? Όχι. Μένουν αρχεία, βέβαια. Μένουν αρχεία. Έτσι γίνεται και με εμάς όταν φεύγουμε και πάμε στις ακασικές πηγές ή στις ακασικές βιβλιοθήκες και κάνουμε downloading, γιατί downloading κάνουμε τη ζωή μας μέσα εκεί. Φαντάσου ότι κάνουμε downloading σε σκληρό δίσκο. Ό,τι έχουμε ζήσει σε αυτή τη ζωή. Και αποθηκεύεται εκεί, ας πούμε. Και αποθηκεύεται εκεί. Αλλά μένουν fragments, υπολείμματα. Ναι. Όταν μετανασαρκώνεσαι και ξανάρχεσαι, έρχονται και αυτά μαζί. Το τέλος ποιο είναι, δηλαδή, ωραίο το αποθηκεύουμε ό,τι έχουμε μάθει κτλ. Με ποιο σκοπό, δηλαδή, σκοπός σε αυτό το πράγμα ποιος είναι, ότι κάποια στιγμή θα φτάσουμε σε κάποιο level. Να καθαρίσεις. Είναι η γνώση. Είναι να καθαρίσεις, να καθαρίσεις και ψυχικά και πνευματικά. Κάπου εκεί έξω, βάλ' το στο μυαλό σου τώρα αυτό σαν εικόνα. Κάπου εκεί έξω, σε έναν τάφο, βρίσκονται τα κόκαλά σου